Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε πράγματα, θα φτιάξουμε Play-Doh, πίτσα Play-Doh βασικά. Έχω πάρει ένα κουτί Play-Doh που έχει μέσα κάποιες πλαστελίνες και κάποια πραγματάκια που μπορούμε να φτιάξουμε τις πλαστελίνες, να φτιάξουμε τη πίτσα μας. Έχω επίσης κι άλλο ένα που είναι για κέικ, έχει μέσα 5 πλαστελίνες όπως λέει και εδώ. Έχει μέσα κάποια κέικ ειδικά και τέτοια, έχω κολλήσει εδώ κάτι αυτοκόλλητα. Έχει κάποια συσκευασία, να το πω κάποια πιατάκια, να το πω κάπως έτσι, που ανεβαίνει το ένα πάνω στο άλλο και έχει ένα πιατάκι πάνω και βάζουμε τα κεκάκια μας. Εδώ έχει κάποιες οδηγίες και πάνω λέει Play-Doh Sweet Soap. Λοιπόν, εμείς σήμερα όμως θα φτιάξουμε πίτσα και σε άλλο βίντεο θα φτιάξουμε και κεκάκια. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Λοιπόν, εδώ έχω φτιάξει την καφέ πλαστελίνη μου και έχω γυρίσει λίγο την πλαστελίνη γύρω-γύρω για να έχει το σήμα της πίτσας. Λοιπόν, τώρα, όπως βλέπετε το έχω κάνει, τώρα θα κάνουμε μέσα, θα βάλουμε τα τυριά μας, τις ντομάτες, τα λαχανικά μας και όπως βλέπετε και εδώ έχει πιπεριές, έχει κάποια άλλα συστατικά που βάζουμε μες στην πίτσα και πάνω απ' όλα τυρί. Λοιπόν, ας φτιάξουμε και τα υπόλοιπα υλικά για να τα βάλουμε στην ωραία μας πίτσα. Λοιπόν, εδώ έχω φτιάξει το τυράκι μου με κίτρινη πλαστελίνη. Το έκοψα λωρίδες και το κόψα με αυτά τα δύο μαχαιράκια. Τώρα θα κάνουμε με αυτό, θα κάνουμε εδώ κάποιο κρεμμύδι ή κάποια ρόκα, κάποιο φασόλι, κάποια πιπεριά εδώ πέρα. Θα φτιάξουμε κάτι για να βάλουμε από πάνω. Λοιπόν, ας το βάλουμε, εγώ λέω να το κάνουμε με διάφορα χρώματα, αλλά ας αρχίσουμε από το άσπρο. Λοιπόν, ανοίγουμε το άσπρο. Δεν ανοίγει. Λοιπόν, έχω κόψει εδώ την άσπρη μου λωρίδα και θα διαλέξουμε τώρα κάποιο από όλα αυτά και για να βάλουμε πάνω στην πίτσα μας. Εγώ θα διαλέξω την πιπεριά, λέω, καλύτερα. Και πάμε να βάλουμε την πλαστελίνη μας. Τη βάζουμε κάπως έτσι. Και βγάζουμε μετά την πλαστελίνη. Θα έχει μάλλον αυτό το σήμα ή εκτός αν έχετε κάποιο άλλο τέτοιο. Και τραβάμε λίγο από εδώ. Και βγαίνει κάπως έτσι. Φαίνεται και λίγο σαν καρότο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα με την άλλη μας πλαστελίνη θα την πλάσουμε λίγο. Κάπως έτσι. Έτσι. Και είναι έτοιμη. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε, λέω, μία ρόκα. Λοιπόν, το πιέζουμε όπως πάλι, τραβάμε το φύλλο και το παίρνουμε. Αυτό το σχήμα έχει, είναι αυτό το καλουπάκι και ας συνεχίσουμε κάπως έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω κόψει το κρεμμυδάκι μου και τώρα σιγά σιγά, χάλασε, το κόβω γύρω γύρω για να φύγει η υπόλοιπη βασικά πλαστελίνη. Γίνεται έτσι και το βάζω εδώ. Λοιπόν, η πίτσα μου έχει βγει κάπως έτσι. Από πάνω δεν χρειάζεται να βάλω κάτι άλλο, όπως δεν έχει κάτι εδώ. Απλώς αυτά τα κόκκινα άσπρα το έχει κάνει με άλλο χρώμα. Έχει κάνει κάποια πιπεριά και μια ρόκα και το έχει κάνει απλώς με άλλο χρώμα. Λοιπόν, αυτό είναι.
Τώρα ας την κόψουμε και να τη βάλουμε στο πιατάκι μας. Λοιπόν, έκοψα το κομματάκι με αυτό εδώ το υλικό, κάπως έτσι. Το έχω βάλει στο πιατάκι. Έχω βάλει δίπλα και ένα πυρουνάκι. Όπως βλέπετε έχω βάλει αυτό το κομματάκι με την πιπεριά. Δεν σας δείχνω την άλλη γιατί την καταβρόχθησα. Φυσικά και κάνω πλάκα. Γιατί όπως ξέρουμε όλοι ότι η πίτσα, ότι οι πλαστελίνες δεν τρώγονται. Για να τη φάμε λοιπόν. Delicious. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, οι πλαστελίνες, αν θέλετε και σας άρεσε το βίντεο μου, είναι αυτό το κουτί συσκευασίας. Αν πάτε κάποια μέρα στα Jumbo και στα Max και σας άρεσε αυτό που έφτιαξα, θα μπορούσατε να πάρετε κάποιο τέτοιο ή κάποιο τέτοιο για να φτιάξετε πίτσα ή κέικ. Να θυμάστε ότι αυτό έχει 5 μέσα πλαστελίνες, ενώ αυτό έχει... και αυτό 5 έχει, να το. Έχει ροζ, κίτρινο, πράσινο, άσπρο και καφέ. Και αυτό έχει κίτρινο, πράσινο, ροζ, καφέ και μπλε. Γι' αυτό έχω ένα μπλε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεό μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε τόσο πολύ, πατήστε για να μπείτε στο κανάλι μου, για να δείτε και τα άλλα μου βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Στο σχόλιο σας αφήστε μου κάποια σκέψη για κάποιο άλλο βίντεο, για να κάνω κάποιο άλλο βίντεο. Έχω κάποια στο νου μου, αλλά δεν ξέρω άμα θα σας άρεσαν. Προς το παρόν κάνω λίγο πιο παιδικά βίντεο, κάτι με πλαστελίνες ή κάτι με κάποια ρούχα και τέτοια. Αν είναι, πείτε μου τι βίντεο θα θέλετε να κάνω για να το κάνω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεό μου. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!